Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι και στο στούδιο εδώ μαζί μου είναι ο Τάσος Παπαδόπουλος για το σχόλιο της ημέρας. Καλησπέρα. Έχουμε την εκλογή του κυρίου Γιούγκερ, 28 από τους 28, 26 του έδωσαν το ναι στην Προεδρία της Κομισιόν και η πρώτη εντολή από ό,τι μαθαίνουμε προς τον κύριο Γιούγκερ είναι να δει το θέμα της χαλάρωσης της λιτότητας και το θέμα της ανάπτυξης που αυτά τα θέματα πέρασαν μετά από πίεση των Γαλλοϊταλών. Και βλέπουμε ότι μια πίεση σοβαρή από ανθρώπους που έχουν ένα βάρος πολιτικό έδωσε ένα αποτέλεσμα, γιατί καταρχήν εξαιρέθηκαν οι δημόσιες δαπάνες που προορίζονται για επενδύσεις, άρα και πάνε στην ανάπτυξη, από τον υπολογισμό του ελλείμματος. Άρα έτσι εμφανίζεται πιο ελαφρύς στον προϋπολογισμό το έλλειμμα, πιο ελαφρύ. Αυτή η ευελιξία, νομίζω, του Συμφώνου Σταθερότητας είναι ένα καλό χαρτί και για την Ελλάδα. Δηλαδή, βοηθάει την Ελλάδα. Το θέμα είναι πώς θα το ερμηνεύσει η χώρα μας, ποια μέτρα θα πάρει για να ανακουφίσει πραγματικά αυτούς που αυτή τη στιγμή έχουν τεράστια προβλήματα και πώς θα οδηγηθούμε στην ανάπτυξη. Γιατί έχουμε μάθει πολλές φορές να κάνουμε στρεβλά μηνύματα. Δηλαδή, τι θέλω να πω τώρα. Σήμερα διάβαζα ότι ανακαλύφθηκε ότι κάποιοι βαμβακοπαραγωγοί έκαναν και αυτοί τη λαθροχειρία τους σε σχέση με το τι παράγουν, τι δεν παράγουν και έπαιρναν επιδοτήσεις που δεν δικαιούνται. Και αυτά τα βλέπουμε καθημερινά, σε όλα τα επίπεδα, ότι η λαθροχειρία πάει σύννεφο. Απ' την άλλη μεριά, ο κύριος Σαμαράς μίλησε για ανάπτυξη με σταθερότητα, λέγοντας ότι οι μεταρρυθμίσεις θα προχωρήσουν, αλλά θα προχωρήσει ταυτόχρονα και η ανάπτυξη, και να δούμε αν θα υλοποιηθούν τα σχέδια που μας έχει παρουσιάσει και με ποιο τρόπο θα φτάσουμε στο αποτέλεσμα που λέγεται μείωση δραστική της σημερινής ανεργίας. Και ήδη μας προδιαθέτουν ότι θα συζητήσουν το θέμα της μείωσης φορολογίας, με ειδικότερο το θέμα της έκταξης εισφοράς και τους συντελεστές του ΦΠΑ. Όπως ακούσαμε και τον κύριο Χαρδούβελ να μιλάει για ευαισθησία γύρω από τα μέτρα, που και αυτό, Αλεξάνδρα, σημαίνει ότι κάτι πάει να γίνει. Τώρα, τι θα γίνει και αν η κοινωνία θα το εισπράξει και σε ποιο βαθμό, είναι κάτι που θα το δούμε. Και να έχουμε τα περιθώρια, βέβαια, να προχωρήσουμε σε τέτοιες φοροελαφρύνσεις. Ακριβώς. Δηλαδή, το θέμα είναι αν πραγματικά υπάρχουν περιθώρια και το θέμα είναι να διορθωθούν λάθος πολιτικές, όπως αυτή του πετρελαίου, για παράδειγμα, που απέφερε μείον έσοδα 400 εκατομμύρια ευρώ στα δημόσια ταμεία, με τον τρόπο που το έκανε την εξίσωση του πετρελαίου θέρμανσης με αυτό της κίνησης. Λοιπόν, να παίρνουν μέτρα τα οποία να στενεύουν την κοινωνία, να την πιέζουν την κοινωνία και να είναι και αποτελεσματικά, δείχνει ότι κάνουν λάθος επιλογές, για τις οποίες ευθύνες σοβαρές έχουν και αυτοί οι κύριοι της Τρόικα, οι οποίοι πολλές φορές διατάσσουν και επιβάλλουν μέτρα τα οποία αποδεικνύονται αναποτελεσματικά και το μόνο τους αποτέλεσμα είναι να πιέζουν την κοινωνία ευρύτερα και στο πορτοφόλι της, που είναι το θέμα και το ζητούμενο. Κανείς δεν διεκδικεί το αλάθητο, βέβαια, και οι μεν και οι δε, εντάξει, έχουν παραδεχθεί. Πόσο μάλλον κυρίως η Τρόικα έχει παραδεχθεί λάθη στο παρελθόν, κάτι που δεν έχουν κάνει πολλές φορές οι δικοί μας πολιτικοί. Ναι, και δεν έχουν κάνει αυτό, αλλά και δεν πάλι έχουν πέσει στην μικροπολιτική, που αποδείχθηκε και στον ανασχηματισμό, όπου είδαμε να βγαίνουν πρόσωπα ικανά, παράδειγμα Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, θα το λέμε για να το εμπεδώσουμε, μπήκε να σάσουμε πολιτικά κομματικά κριτήρια και το αποτέλεσμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος κάνει μικροπολιτική για την τιμή του γάλακτος ή δεν ξέρω τι άλλο, αλλά δεν κάνει πολιτική που βοηθάει γενικά τον αγροτικό κόσμο και που τουλάχιστον να έχουμε και μια σοβαρή εικόνα στο εξωτερικό, γιατί είδαμε ότι αυτοί που έχουν σοβαρή εικόνα ενώθηκαν, Γάλλοι και Ιταλοί, και πέτυχαν ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Τάσο, να σε ευχαριστήσω και να σε ευχαριστήσω και γενικά για τη συνεργασία ευχαριστώ που είχαμε όλους αυτούς τους μήνες. Υπήρξε πολύτιμη για μένα, ειδικά. Να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές μας ότι αλλάζει το πρόγραμμα του σταθμού μας λόγω Φέρους. Ναι, και από τη Δευτέρα δεν θα υπάρχει αυτή η βραδινή ζώνη. Θα υπάρχει μόνο η ζώνη που αρχίζει στις 10 με το χρηματιστήριο και κλείνει στις 5.30. Με το κλείσιμο του. Ακριβώς. Και να ευχαριστήσω και εγώ τους τηλεθεατές που μας ανέχθηκαν, αλλά να επισημάνω και εγώ ότι είχα μια θαυμάσια συνεργασία με την Αλεξάνδρα όλη αυτή την περίοδο
και νομίζω ότι όλη αυτή η βραδινή ζώνη γενικά πέτυχε το σκοπό της. Βέβαια τώρα είναι τα θερινά τμήματα που λένε και στη Βουλή και τα οποία θα διαρκέσουν Ιούλιο-Αύγουστο και από το Σεπτέμβρη πάλι εδώ ξεκούραστοι και ανανεωμένοι όλοι. Και πάλι να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλή συνέχεια.